You captain? Αρχίδια captain you. Good morning. Welcome aboard. No. Μια μέρα περπατούσα στη μαρίνα και χάζευα τους διάφορους τύπους σκαφών. Φυσούσε και ένα απαλό αεράκι, αυτό που σου επιτρέπει να ακούσεις καθαρά τι λένε και από κάποια απόσταση. Και ξαφνικά έρχεται στα αυτιά μου η εξής συζήτηση. Εμένα ο κυβερνήτης μου είναι ο Κολόμβος. Εμένα είναι ο Μαγκελάνος. Εμένα, έλεγε ένα άλλο, είναι ο Κουστό. Και σκέφτηκα αμέσως, πόσο μεγάλη αλήθεια κρύβει αυτή η ηρωινία μεταξύ των σκαφών. Όταν δεν υπάρχουν μάρτυρες, όλοι γινόμαστε Μαγκελάνοι και ξιστορούμε στους άλλους τα επιτεύγματά μας. Δεν πρόλαβε να φύγει το μηδίαμα από τα χείλη μου και η συζήτηση άρχισε να γίνεται πιο σοβαρή. Να εξομολογείται το ένα σκάφος στο άλλο τα δεινά που πέρασε, να του δείχνει την πρίμνη του που έχει χαρτογραφήσει όλους τους μόλους που προσέγγισε και να του λέει «Αφού τα ρεμετζάρουμε, ο μόλος έχει την κακή συνήθεια να μην κάνει κάτι για να με αποφύγει. Όσον κι αν τον κοπανάει ο κυβερνήτης μου με την πρίμνη, αυτός εκεί». Τι ωφελεί, σκέφτομαι εγώ, κάποιος να επέρεται για την επιδεξιότητά του στις μανούβρες, από τη στιγμή που το σκάφος του αργά ή γρήγορα θα πει την αλήθεια. «Γατάκι», του λέει το άλλο, «αυτά δεν είναι τίποτα. Αν σε βαστάει, έλα να σε πάω εγώ μια μέρα σε αγώνες να δεις τι γίνεται». Ο κυβερνήτης μου είναι βλαμμένος. Φωνάζει και βρίζει τους πάντες. Και στους επόμενους αγώνες πάλι οι ίδιοι έρχονται για πλήρωμα. Τι βίτσιο κι αυτό εγώ δεν καταλαβαίνω. Τα δε πανιά μου έχουν μουρλαθεί. Αφού σε κάθε αγώνα ξεκινάνε να φωνάζουν «Σκίσε με να αλλάξω ράπτη». Ξέρεις, όπως στις γνωστές ταινίες. Και αυτός ο ηλίθιος τα ακούει. Δεν έχει μείνει στη ο ράπτης που δεν έχουμε πάει. Φοβάμαι πολύ ότι ο επόμενος είναι ο Παπαδόγαυρος. Να μου ράψει και εμένα κανένα Παρθενώνα. Η δε στιγμή που τα βρήκαν μπαστούνια ήταν την περασμένη εβδομάδα. Είχαμε αγώνες και 40 τρελαμένοι ορμούν να πάρουν εκδίκηση. Εκκίνηση ήθελα να πω. Μέσα σε 300 μέτρα απόσταση. Το ότι επιπλέον ακόμη είναι θαύμα. Τι ρέλια, τι τραπεζάκια, ιδεάκυρα, ακόμη ψάχνουμε σε ποιο σκάφος πήγε. Και δεν με φτάνουν όλα αυτά, να έχω και τον κακομαθημένο που με το που πήγε κάτω ο βλαμμένος ο κυβερνήτης να δει που χύθηκαν τα καύσιμα, να μου το παίζει ξερόλας και να πατάει για διακρίτως ό,τι κουμπιά και διακόπτες βρει στα ηλεκτρονικά μου. Και φτάνει σιγά σιγά και η ώρα που λες όλα θα τελειώσουν, αφού φτάσαμε στο αγκυροβόλιο. Έλα όμως που πίσω στην πρίμνη μου έχει βράχια κοφτερά και όχι μόλο και τσούζει. Καλύτερη στιγμή φυσικά είναι η ώρα των απονομών που φεύγουν όλοι από πάνω μας. Τι ηρεμία ρε αδερφέ. Και ένα τρίτο σκάφος που από ό,τι κατάλαβα στην πορεία πρέπει να είναι τσαρτεράδικο και να έχει και λίγο θέμα με τα ψυχολογικά του, άρχισε να εξομολογείται και αυτό. Εμένα ο ιδιοκτήτης μου είναι ο κυρ Μίτσος, πολύ καλός άνθρωπος. Αλλά από θάλασσα, άσε καλύτερα. Δεν μπορεί να καταλάβει ακόμη ότι δεν έχω τίποτα κοινό με τη σκάφη που είχε η μαμά του στο χωριό και έπλαινε ρούχα. Όποτε με πάει βόλτα αυτός, η Καρίνα μου θα χάσει και ένα κομμάτι της. Δεν έχει αφήσει ξέρα για ξέρα που να μην την έχει βυθομετρήσει. Δεν με φτάνει η δικιά του απειρία, με δίνει και σε άλλους. Πριν λίγες μέρες, παιδιά, τα είδα όλα σκούρα. Αφού μια παρέα από την Κύπρο ήθελε να με εξτριμώξει με το «έτσι θέλω» ανάμεσα σε δύο μεταλλικές στράτες. Όλα αυτά γιατί έπρεπε να πιάσουν πάση θυσία μόλο. Ρέλια, κολονάκια, άστα να πάνε, όλα θέλουν άλλαγμα. Αν οι άλλοι από τη Γερμανία δεν φτάνει που δεν αντέχουν λίγη θάλασσα, κάθονται και πίνουν σαν τρελοί. Ακόμη και το φίλτρο πετρελαίου να μου ανοίξεις, ξερατά τους θα βρεις. Και βρωμάνε. Καλύτερη μου όμως όταν εκδικούμε τον Κυρμίτσο με εκνευριστικές ζημιές που δεν έχει προβλέψει.
Σύντο ότι μπορεί να χάσει και κανέναν άβλο. Πάει, τρελάθηκε αυτό, λέω. Και συνέχισα να περπατάω μέχρι που βρήκα ένα μπαγκάκι και είπα να κάτσω λίγο να ανάψω και το τσιμπούκι μου. Πρώτο τραπεζάκι πίστα με τα σκάφη πολυτελείας. Εκεί που πάω να ανάψω το τσιμπούκι, ακούω μια φωνή. «Ψιτ, φιλαράκο, ψιτ!» Κοιτάω αριστερά, κοιτάω δεξιά, δεν βλέπω κανένα. Ψιτ, φιλαράκο, εγώ είμαι, ο Αζιμούθιος, ο εκατόνταρχος. Μπροστά σου!» «Και τι θες, κύριε Αζιμούθιε?» του λέω. «Μην κάτσεις εκεί, απαγορεύεται». «Και ποιος το λέει αυτό?» «Το αφεντικό μου το λέει, γιατί άμα κάθονται εκεί και με κοιτάνε, με ματιάζουνε». «Άντε, έλα σήκω πριν έρθει ο φουσκωτός που με προσέχει και σε διώξει». «Και πού είναι το αφεντικό σου? Θέλω να του μιλήσω». «Το αφεντικό μου πολύ σπάνια θα το βρεις εδώ, έως και καθόλου». «Καλά, και ποιος σε φροντίζει?» «Ένα παιδί από τις Φιλιππίνες, αλλά δεν είναι εδώ τώρα. Πήγε δίπλα στον πρίγκιπα, τον εκατόνταρχο. Επειδή ήρθανε κάποια κορίτσια από τις Φιλιππίνες κι αυτές και κανόνισα σήμερα με τον ξάδερφό του να τις πάνε στον πρίγκιπα και όχι σε μένα. Ευτυχώς, να σου πω την αλήθεια, γιατί δεν μου άρεσε και πολύ να με θεωρούν γκαρσονιέρα». «Καλά την έχεις εσύ. Δεν είσαι στην ίδια μοίρα με τα ιστιοπλοϊκά?» «Νομίζεις?» Τις προάλλες έκανε πάρτι ο φουσκωτός και κάλεσε όλη την παρέα του. Καταλαβαίνεις πως είναι αυτή. 3 μέρες καθάριζε ο Κέβι. Και να σου πω και κάτι, μακάρι να ήμουν όπως τα ιστιοπλοϊκά. Αυτά βλέπουν και θάλασσα. Εμένα μου λείπει η θάλασσα. Και με τρελαίνει τόση ακινησία. Σ' έχουν όμως συμπένα από ό,τι βλέπω. Ναι, η καλύτερη μου είναι αυτή. Ό,τι θέλω θα το πληρώσει το αφεντικό και στη στιγμή θα το έχω. Αλλά έλα, φύγε τώρα, γιατί θα επιστρέψει ο φουσκωτός και θα έχουμε άλλα. Άναψα τελικά το τσιμπούκι μου και προχώρησα προς την έξοδο. Εκεί που είναι τα πιο μικρά σκάφη και είναι εισερχόμενοι στο χώρο. Εκεί ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα. Το πρώτο σκάφος που συνάντησα έκλαιγε. «Κρίς Κράφτα» μου είπε ότι είναι το όνομά του. «Τι έχεις ρε Κρίς και κλαις?» «Άκου, το προηγούμενο μου αφεντικό ήταν πραγματικός ναυτικός και περνούσα πολύ ωραία μαζί του. Είχε στυλ. Όμως μεγάλωσε και δεν μπορούσε να συνεχίσει να με φροντίζει. Και έτσι με πούλησε σε ένα νεόπλουτο. Από την πρώτη μέρα ζω ένα μαρτύριο, αφού κάθε 3 και λίγο θα φιλοξενήσω και μια κοσμική συγκέντρωση. Κάθε ηλίθεια να ανεβαίνει απάνω μου με τα κούνια και εγώ βεστιλέτο. Ή ο άλλος που τον καλέσανε σε σκάφος, την είδε εφοπλιστής και αγόρασε και πούρ. Να ήξερε και από ποια μεριά μου να κάνει τη στάχτη, στα κομμάτια. Σταχτοδοχείο με έκανε ο βλάκας. Και αφού κάθε φορά θα τους ξεναγήσει, έρχεται και η μοιραία στιγμή που θα λύσουμε τους κάβους για να πάμε να τους δείξει τις ναυτικές του ικανότητες. Αμδε, ποιος τις έχασε για να τις βρει αυτός? Δεν λύσαμε μία φορά και να μην μας ακούλησε όλη η Μαρίνα. Και ξέρεις, πάντα φταίνε η δίπλα και η Μαρίνα που έβαλε στραβά τα ρεμέντζα. Και όχι αυτός που κάθε φορά θα ξεχάσει και ένα σκοινί δεμένο απάνω μου. Το κοτσανέλο που λείπει, έτσι το χάσαμε. Μετά από πολλή ώρα παίρνει την απόφαση να ζητήσει βοήθεια από το φουσκωτό σκάφος της Μαρίνας. Μην πεις όμως τίποτα σε κανένα, δεν θέλει να το ξέρουν οι άλλοι ότι χρειάζεται βοήθεια για να με βγάλει βόλτα. Και πού να το δεις πως κρατάει τα χειριστήριά μου. Λες και είναι ντάτσουν και πάει να πουλήσει κιλή μια χαλιά. Τι να κάνω, δεν θα περάσω και πάλι σε άλλα χέρια. Να εύχεσαι να μη σε πάρει ο δικός μου. Ακούγεται από δίπλα ο κύριος Καρνάκης. Ο δικός μου είναι δημόσιος κίνδυνος. Κόντρες, σούζες, γκαζιές και μυαλό αμοιβάδας. Αλλά ό,τι χειρότερο όταν έρχεται η κυρία Φροξυλάδη και κάνει ναυτιλία. Για Λευκάδα ξεκινάμε και Φαλονιά καταλήγουμε. Τις προάλλες η αμοιβάδα ήθελε να δοκιμάσει τις τελικές μου ταχύτητες.
είδα το χάρο με τα μάτια μου, αφού ο Σαρονικός ήταν γεμάτος από κάτι καφάσια που επέπλεα. Εντάξει όμως, μην είμαι και αχάριστος, έχουμε και τις καλές μας στιγμές. Όταν πηγαίνουμε για ψάρεμα και φουντάρουμε κάπου ήρεμα, χωρίς την κυρία Φροξιλάδη, αφού ευτυχώς ζαλίζεται όταν κουνάω. Παραδίπλα ένα φουσκωτό κύριος Ζωδιάς, μέσα στην τρελή χαρά. Εμένα ο ιδιοκτήτης μου είναι τρελός μαζί μου. Ποτέ δεν θα με άλλαζε με τίποτε. Όπως ούτε κι εγώ, είναι αμοιβαία τα αισθήματα. Υπάρχουν φυσικά και φορές που τον πιάνει και αφηνιάζουμε πάνω στα κύματα. Ξέρετε, κάθε αγάπη έχει και πόνο. Πονάς, μου λέει. Πονάω, αλλά μ' αρέσει, του λέω. Έχω λίγα θεματάκια με το αμάξι του ιδιοκτήτη μου που με ζηλεύει πολύ και μου κάνει τη ζωή δύσκολη όποτε του δοθεί η ευκαιρία, αφού θα με πάει στην πιο απρόσιτη γλίστρα για να κατέβω από το τρόλεϊ. Αλλά και πάλι αυτά δεν είναι τίποτα μπροστά στον κάθε άσχετο που με κάνει επισκευή. Το αφεντικό μου όμως τους το είπε καθαρά ότι αν ξεφυσήξω από την αγανάκτησή μου χάθηκαν. Και για να δείτε πόσο με αγαπάει, τώρα ψάχνει να μου βρει και την εξολέμβεια της ζωής μου. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας, είτε θετικά είτε αρνητικά.